Θα σας πω, θέλω εγώ να σας μιλήσω, θα σας πω δύο πράγματα που δεν έχουν να κάνουν σχέση μόνο με το σημερινό. Έχω την αίσθηση ότι χρειάζεται να σας τα πω. Θα σας πω τι αισθάνομαι. Αισθάνομαι ότι η Θεσσαλονίκη είναι σε ένα κομικό σημείο. Θεωρώ ότι είναι η ώρα να ανοίξει. Οπότε θα σας πω μερικά πράγματα, 5 λεπτά, για να μην έχετε διαστρεβλώσει μέσα από το νου σας. Ο Κύριος δεν πρόκειται να ξαναυπάρξει και η εποχή Του. Οπότε ό,τι συμβαίνει μέσα από τις δασκαλίες, μέσα από τις προσευχές, θα χρειάζεται να μπορείτε να αρχίζετε να νιώθετε. Γιατί διαφορετικά μπαίνουμε σε φαντασιώσεις και συγκρίσεις και χανόμαστε. Η Χριστίνα έχει μια ιδιαίτερη σύνδεση με τη Θεσσαλονίκη. Ο λόγος είναι ότι πρώτα θα αναγνωριστεί εδώ και μετά θα αναγνωριστεί στην Αθήνα. Ο λόγος που θα αναγνωριστεί πρώτα εδώ είναι γιατί οι άνθρωποι της Θεσσαλονίκης έχουν πιο ζεστή καρδιά μέσα τους. Οπότε είναι πιο κοντά στην ενέργεια που φέρνουν. Πάμε τώρα στις διαστρεβλώσεις. Οι θεραπείες που γινόντουσαν την εποχή του Κυρίου ήταν ακριβώς γιατί οι άνθρωποι θα έπρεπε να δουν κάτι συνταρακτικό για να μπορέσει να ξυπνήσουν. Δεν υπήρχε ούτε νιώθω, ούτε αισθάνομαι, τίποτα. Ήταν τελείως νεκροί και παγωμένοι. Ένας άνθρωπος ο οποίος είναι νεκρός και παγωμένος μόνο μέσα από κάτι προφανές, οφθαλμοφανές μπορεί να φάει ένα σκαμπίλι και να ξυπνήσει. Από τότε μέχρι σήμερα η ανθρωπότητα έχει περπατήσει, δεν είναι ίδια. Έτσι τώρα το ζητούμενο είναι πώς θα μπορέσουν οι άνθρωποι να μπουν σε μια συνειδητότητα ότι μόνοι τους θα θεραπεύουν τον εαυτό τους. Δεν υπάρχουν σωτήρες. Ούτε μπορώ εγώ να σας θεραπεύσω, όπως το φαντάζεστε. Εάν κάνετε προβολές μέσα από τα πιστεύω σας, θα χάνεστε. Η θεραπεία στην πραγματικότητα γίνεται επειδή εγώ έχω παρεκκλίνει και έχω μπει στην αρρώστια, επιστρέφω στον δρόμο μου και ξαναμπαίνω στη θεραπεία. Άρα όλη η εργασία είναι πώς θα ξυπνήσω. Δηλαδή πώς αρχίζω να γίνομαι συνειδητός. Να αφήνω σιγά σιγά ένα μέρος του νου μου και να αρχίζω να υπάρχω. Έτσι μας έχει οδηγήσει βήμα-βήμα να λαμβάνουμε την αλήθεια για να την περπατάμε. Όχι να φαντασιωνόμαστε. Από εκεί πέρα, επειδή και ο άνθρωπος φέρνει και μία ενέργεια, αυτή η ενέργεια όταν θα αρχίσει να τη νιώθεις, θα αρχίσει να ξυπνάς και εσύ. Όταν ξυπνάς και εσύ, τότε δεν έχεις ανάγκη της ψευδαισθήσης. Δεν μπορώ να σας περιγράψω πως οι άνθρωποι έχουν χαθεί γιατί θέλουν να είναι θεραπευτές. Αυτοί που θέλουν να είναι θεραπευτές είναι γιατί ακριβώς αρνούνται να θεραπευτούν. Έτσι, για να μην έχετε καμία είδους φαντασίωση, το θέμα είναι πώς θα ξυπνήσω. Και θα αρχίζω να ζω, να υπάρχω, να νιώθω, να αποφασίζω μέσα από αυτά που νιώθω εγώ. Όχι γιατί θα έρθει κάποιος σωτήρας και θα μου πάρει την άρνησή μου. Ακόμα και την άρνηση να την πάρω για ένα δευτερόλεπτο, θα την πάρω μόνο και μόνο για να νιώσεις τη διαφορετικότητα. Όχι γιατί την αφαιρώ και τελειώνει.
Έτσι, μέσα από το νιώθω αρχίζω και περπατάω. Οπότε έχω συναντήσει πολλούς ανθρώπους που μπαίνουν στη μίμηση, παραλαμβάνουν λόγια, φαντάζονται, πιστεύουν. Μέχρι και σήμερα δηλαδή, ένας άνθρωπος, όχι από εδώ, μου μίλαει για θεραπείες που ήταν όλο φαντασίωση. Και βλέπα μία χαμένη ψυχή μέσα στο νου να θέλει να αρνείται στην πραγματικότητα σε ασυνείδητο επίπεδο τη ζωή. Και τι ψάχνει να βρει τη ζωή μέσα πού? Σε υποτιθέμενα ζεστά κομμάτια. Του φωτός σε μία άλλη διάσταση. Έτσι όταν θα φτάσουμε στο σημείο η ενέργεια να αρχίσει να ξεπαγώνει τους ανθρώπους, θα συμβαίνει αυτή η τάση. Δηλαδή ή θα απομακρύνονται για να κρατήσουν το πάγωμα ή θα πλησιάζουν για να ζωντανεύουν. Όταν όμως ζωντανεύω, σημαίνει ότι αρχίζω να υπάρχω εγώ και στη ζωή μου. Δηλαδή από εδώ μέσα δεν υπάρχει κανένας θεραπευτής. Σας το λέω να το ξέρετε, πώς είστε εσείς εδώ μέσα. Όπως το φαντάζεστε βέβαια εσείς. Και θα σας θυμίσω κάτι που όταν έκανα ο Δαβίδ, ο θεραπευτής των θεραπευτών, η Χριστίνα ήταν συνέχεια σε εγρήγορση δίπλα μου για να με σταματήσει. Μου το είπε μετά. Μου λέει, μου είπε ο Θεός, έχει το νου σου, γιατί όταν αυτός αλλάξει δρόμο στη διδασκαλία, πρέπει να το σταματήσεις. Επειδή μου έρχεται συνέχεια μπροστά μου, θα την ξανακούσω τη διδασκαλία, γιατί δεν έχω ακούσει καμία μου διδασκαλία. 6 χρόνια, 7 πόσα είναι, δεν έχω ακούσει ούτε μία διδασκαλία μου. Αυτή τη φορά την ξανακούσω όμως, γιατί αφού δεν με σταμάτησε, σημαίνει ότι το πήγα καλά. Και ποιο ήταν τελικά η ουσία το οποία καλά? Ήταν ότι έδινα στον άνθρωπο την αξία ότι μόνος του θεραπεύεται. Εγώ απλά θα τον οδηγήσω να ξυπνήσει. Γιατί έτσι χάνετε τη δύναμή σας και τη ζωή σας. Άρα κανένας δεν θεραπεύει κανέναν. Ότι τελειώνεται αυτό για να μπορείτε να προχωρήσετε. Μπορώ να σου δώσω την ενέργειά μου αυτό που κάνω και εσύ μπορεί τελικά αυτό που κάνω εγώ να το βλέπεις πολύ πιο καθαρά από εμένα που το κάνω. Γιατί εσύ το λαμβάνεις. Όταν εγώ δεν έχω φτάσει στην αναγνώριση ότι να δω ποιος είμαι και τι κάνω, εσύ μπορεί να λαμβάνεις αυτό που κάνω χωρίς εγώ να μπορώ να το αναγνωρίσω. Έτσι, αν μπορούσα, θα εξαφάνιζα τη λέξη θεραπεία. Θα την έκανα συνειδητότητα. Θα την έκανα ξύπνημα. Θα την έκανα επιστροφή, αλλά δεν θα την έλεγα ποτέ θεραπεία και θεραπευτές. Έτσι είστε έτοιμοι τώρα εσείς που έχετε ακολουθήσει την ενέργεια να μπορέσετε να πατήσετε γερά στα πόδια σας. Άρα αυτό που θα απλώσετε είναι ότι ξύπνησα. Από το λίθαργό μου. Οπότε, αν θέλει κάποιος να δει την αλήθεια του και να τη νιώσει για να την περπατήσει, αυτός είναι ο δρόμος. Θα συναντήσει τη Χριστίνα.
Αν χρειαστεί στη διαδρομή μας, που θα χρειαστεί, αλλά δεν με απασχολεί πολύ, να γίνουν και κάποια πράγματα πιο ρηξικέλευθρα, δηλαδή πιο στο εδώ και τώρα, θα συμβεί μόνο και μόνο γιατί θα χρειάζεται εκείνη τη στιγμή. Αν υπάρχει μία ανάγκη κάποιου και μπορεί το ξύπνημά του να είναι από το μείον 10 στο 10 γιατί ακριβώς χρειάζεται να επανέλθει, θα συμβεί. Εάν περπατήσω θα το συναντήσω. Εάν δεν περπατήσω δεν θα το συναντήσω. Αλλά θα συμβεί. Μόνο αν συναντηθούμε. Οπότε για να μπορέσετε να απελευθερωθείτε, αποποιηθείτε από τις φαντασίωσεις, ό,τι πολλές φορές μπορεί να φαντάζονταν και εσείς όπως και εγώ, και εγώ ήμουν ο πρώτος ο οποίος έφτιαχνα δρόμο μπροστά ότι θα είναι διαφορετικός όπως το φανταζόμουν, για να πάμε τελικά στο τι έχουμε περπατήσει. Γιατί αυτό που έχουμε περπατήσει θα μας δείξει και τα βήματά μας, δηλαδή τι έχει συμβεί. Έτσι, Χριστίνα, θα έρχεται κάθε Πέμπτη. Κάθε 15 μέρες. Τα εμβόλυμα είναι για να υποφέρω. Αυτά από μένα. Thank you.